εκπρόσωπος της Ένωσης Γιατρών του Νοσοκομείου Λίμνου. Φίλες και φίλοι, συναδέλφισες και συνάδελφοι, περιγράφοντας μια τέτοια νύχτα, ο Γιώργος Σεφέρης, 70 χρόνια πριν, σε ένα σικελικό λιμάνι, περιμένοντας την επιστροφή στην πατρίδα μετά την κατοχή, γράφει: «Λίγες οι νύχτες με φεγγάρι που μ' αρέσαν. Ο άνθρωπος είναι μαλακός και διψασμένος σαν το χόρτο. Σαν έρθει ο θέρος, προτιμά να σφυρίξουν τα δρεπάνια στ' άλλο χωράφι. Καιρός του σπύριν, καιρός του θερίζιν». Αυτό μας μάζεψε, φίλοι, απόψε εδώ. Ο θέρος. Γιατί είναι ο καιρός του θερίζιν, ο καιρός του θερισμού των κοινωνικών κατακτήσεων, των εργασιακών δικαιωμάτων, της συνταγματικής νομιμότητας. Μια κοινωνία σε θερισμό. Θερίζονται όχι μόνο οι φτωχοί και οι αδύναμοι, οι παρείες, οι περιθωριοκοί, αλλά η μέχρι πρότινος μεσαία τάξη. Εσείς, εμείς, οι ηλικιωμένοι, τα παιδιά τα δικά μας. Την ίδια στιγμή που ένας 19χρονος σμπρώχνεται στο θάνατο γιατί δεν είχε να πληρώσει 1 € και 40 λεπτά για το εισιτήριό του, 100.000 παιδιά στη χώρα μας εργάζονται παράνομα σε άθλιες συνθήκες. Έκθεση του συνηγόρου του παιδιού. 597.000 παιδιά ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας και 300.022 παιδιά στην Ελλάδα του 2012 υποσιτίζονται. Έκθεση της UNICEF. 10% των παιδιών έχουν και τους δύο γονείς τους άνεργους. Το 12% των φοιτητών, 70.000 σπουδάζοντες έφηβοι, διακόπτει τις σπουδές του για λόγους οικονομικούς. 50% των παιδιών, 1 στα 2, ενώ πέρασε σε ΑΕΗ σε άλλη πόλη, δεν ξεκινάει τις σπουδές του. 20% των παιδιών ζει χωρίς θέρμανση το χειμώνα που περάσαμε και 15% σε σπίτι με σάπιους τοίχους. 11%, 1 στα 10 παιδιά δεν έχει επαρκή διατροφή. 1 στα 2 δεν πάει διακοπές ούτε για 3 μέρες. Και το 70% των νέων είναι άνεργοι, σύμφωνα με την έκθεση της UNICEF πάλι, τα παραπάνω στοιχεία. Ενώ σύμφωνα με το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, 40.000 παιδιά κάθε χρόνο, 40.000 παιδιά ετησίως εγκαταλείπουν το δημοτικό σχολείο χωρίς να συνυπολογίζονται οι Ρωμά και οι μετανάστες. Έτσι φτιάχνουμε το μέλλον μας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τα εμφράγματα αυξήθηκαν. Η κατάθλιψη, οι ψυχικές παθήσεις και οι αυτοκτονίες είναι στα ύψη. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία, την τριετία 9 με 12, 3.500 είναι οι καταγεγραμμένες αυτοκτονίες και οι απόπειρες. Ίσα με τη Μύρινα. Η παιδική θνησιμότητα αυξάνεται για πρώτη φορά τις τελευταίες δεκαετίες. Η περιγεννητική θνητότητα το ίδιο. Τα ναρκωτικά των φτωχών, ακόμη πιο επικίνδυνα από τα συνηθισμένα, κάνουν θράψη. Ξεχασμένες παθήσεις όπως η φυματίωση και η ελονοσία μας χτυπούν την πόρτα. Κι όμως, το Υπουργείο απαντά με περιστολή των δαπανών για την υγεία. Η κυβέρνηση προχωρά αυγουστιάτικα στο ξύλωμα του ΕΣΥ, ανακοινώνοντας πάνω από 1.800 διαθεσιμότητες, παύλα απολύσεις, και την αλλαγή χρήσης, δηλαδή το λουκέτο, σε 8 νοσοκομεία της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης. Και είναι μόνο η αρχή. Θυμίζω για τις διαθεσιμότητες ότι η δέσμευση του Υπουργού 25 μέρες πριν όταν θα είναι 1.200, γίνανε 1.400, πήγαν στις 1.600 και ανακοινώθηκαν χτες 1.850. Αυτές είναι οι δεσμεύσεις. Και είναι μόνο η αρχή. Ήδη έχει ανακοινωθεί επέκταση του σχεδίου από το Σεπτέμβριο στην περιφέρεια, σε εμάς. Το δημοσιονομικό σφαγείο της Τρόικας, οι χρεομηχανοί και οι τοκογλύφοι δανειστές, τα επιχειρηματικά συμφέροντα που βιάζονται να αρπάξουν τα φιλέτα της δημόσιας υγείας και των νοσοκομείων επιβάλλουν αυτή τη σπουδή, αυτή τη βιασύνη. Η εμπειρία της ΕΡΤ και οι απολύσεις εκπαιδευτικών και δημοτικών υπαλλήλων
δείχνουν με τον πιο καθαρό τρόπο πώς πρέπει να απορρίψουμε την άθλια προπαγάνδα του Υπουργείου και των μέσων μαζικής ενημέρωσης ότι δήθεν δεν θα απολυθεί κανείς ή ότι η υγεία θα αναβαθμιστεί μέσω λουκέτο και απολύσεων. Πρώτη φορά εμφανίζεται η μετατροπή νοσοκομείων σε κέντρα υγείας ως αναβάθμιση διαστόματος του Υπουργού. Θα περιμένουμε και την επόμενη αναβάθμιση των κέντρων υγείας σε αγροτικά ιατρεία. Θα είναι η επόμενη κίνηση αναβάθμισης. Έχουν βάλει ήδη τα χαλκεία και δουλεύουν. Δημιουργούν κλίμα. Υποδαβλίζουν τον κοινωνικό αυτοματισμό. Μιλούν για υπερσυνταγογράφηση. Και ξεχνούν ότι η εκτόξευση της φαρμακευτικής δαπάνης από το 4 στο 10, από τα 3 στα 6 δις έχει συγκεκριμένα ονοματεπώνυμα ανθρώπων που διετέλεσαν υπουργοί υγείας και βρίσκονται στα διπλανά τους έδρανα της συμπολίτευσης και της κυβέρνησης. Ας τους ρωτήσουνε πώς εκτινάχθηκε η δαπάνη. Αναφέρονται στη φαρμακευτική δαπάνη αυτή που με την πολιτική φαρμάκου που ακολούθησαν και ακολουθούν και με την υπογραφή τους στη διατιμημένη τιμή του φαρμάκου που την ορίζει ο Υπουργός μετέφεραν δημόσιους πόρους στις τσέπες συγκεκριμένων επιχειρηματικών συμφερόντων. Σε ό,τι αφορά τη δαπάνη υγείας κατά κάτοικο, θυμίζω στοιχεία του Γερμανικού Υπουργείου Υγείας για το 2007, σύμφωνα με τους Γερμανούς τελευταία επίσημα διαθέσιμα, όπου αναφέρεται ότι η συνολική διαθέσιμη δαπάνη για την υγεία στην Ελλάδα είχε μερίδιο 9,6% του ΕΠ, με 5,8% να βάζει τα λεφτά το κράτος και 3,8% να είναι η ιδιωτική δαπάνη. Η Γερμανία την ίδια χρονιά δαπάνησε 1% του ΕΠ παραπάνω, 10,4%. Προσέξτε όμως, 8% οι δημόσιες δαπάνες, διπλάσιες από τις δικές μας, και 2,4% οι ιδιωτικές, οι μισές από τις δικές μας. Αν αυτό ακόμη και προμνημονίου είναι υπέρογγες δαπάνες, επαρκής κοινωνική πολιτική κτλ., ας μας το εξηγήσουν. Οι ήδη αναφορές για το προηγούμενο έτος μιλάνε ότι έχουμε το μεγαλύτερο ποσοστό ιδιωτικών δαπανών για την υγεία, δηλαδή λεφτά που από την τσέπη μας βγάζουμε και τα δίνουμε σε γιατρούς, φάρμακα και νοσηλείες, μεγαλύτερες σε όλο το δυτικό κόσμο με εξαίρεση την Ελβετία. Να λοιπόν που αντί να γίνουμε η Δανία του Νότου, γίναμε η Ελβετία στον τομέα της υγείας. Σε ό,τι αφορά την παραοικονομία στον χώρο της υγείας, για την οποία φωνάζουν, άλλοι την εξέθρεψαν, άλλοι τη γαλούχησαν και άλλοι την υπέθαλψαν. Άλλοι χάιδευαν τους επίορκους, συναγελάζονταν μαζί τους, τους διόριζαν σε διοικητικά συμβούλια και αλληλοθοπεύονταν στην αγκάλη της εξουσίας. Μιλούν για απολύσεις και τεμπέληδες υπαλλήλους ανερυθρίαστα, υπουργοί που δεν έχουν κάνει ποτέ κανένα επάγγελμα, ποτέ, που σιτίζονται μέχρι τρίτης γενεάς στο Πριτανείο. Ο προηγούμενος Υπουργός Υγείας είχε 50 προσωπικούς συμβούλους. 50. Το αντιληφθήκαμε όταν έφυγε και απεχώρησαν μαζί του. Και ο νυν έχει προσλάβει ως συμβούλους υγείας ιστορικούς και αρχαιολόγους. Χρησίμους προφανώς, μια που το ΕΣΥ ανήκει στην ιστορία και τα συντρίμμια του θα ανασκάψουν οι αρχαιολόγοι. Από την επιδρομή αυτή της άθλιας δικομματικής κυβέρνησης δεν θα γλιτώσει κανείς. Ούτε οι υγειονομικοί των μεγάλων νοσοκομείων, ούτε οι ασθενείς. Κανένα νοσοκομείο δεν θα μείνει αλόβητο, καθώς όλα βρίσκονται σε καθεστώς αξιολόγησης. Δυνητικά είμαστε όλοι σε διαθεσιμότητα, αφού η λυσαλέα επίθεση στη μόνιμη και σταθερή δουλειά δεν πρόκειται να σταματήσει. Ενώ το σχέδιο για κατάργηση 10.000 νοσοκομιακών κλινών και αντίστοιχων οργανικών θέσεων είναι προαπαιτούμενο για το νέο δάνειο. Επιπλέον, έχει ήδη δρομολογηθεί η αύξηση του εισιτηρίου εισόδου στα νοσοκομεία από 5 σε 25 ευρώ. Κάθε εισαγωγή στο νοσοκομείο από του χρόνου θα σημαίνει 25 ευρώ από την τσέπη μας, από την τσέπη σας. Η συμμετοχή στα φάρμακα έχει πάει στα ύψη, για πληθώρα χρονιών παθήσεων. Λεφτά δεν υπάρχουν, κι όμως γνωρίζετε ότι το νοσήλιο για την ίδια πάθηση, ακριβώς για την ίδια πάθηση, για τις ίδιες ημέρες νοσηλείας, σε οποιαδήποτε ιδιωτική κλινική είναι προσαυξημένο 20% σε σχέση με την ίδια νοσηλεία σε δημόσιο νοσοκομείο. Με υπουργική απόφαση. 20% για το ίδιο πράγμα παραπάνω στον ιδιώτη από ό,τι στο δημόσιο νοσοκομείο. Ο ΕΟΠΗ από γεννησιμιού του δεν έχει καταβάλει ούτε 1 ευρώ κανένα νοσήλιο σε δημόσιο νοσοκομείο. Πληρώνει όμως, έστω και με καθυστέρηση, τους ιδιώτες κλινικάρχες και υπερκοστολογημένους. Μετά δεν έχουν λεφτά τα δημόσια νοσοκομεία. Προφανώς δεν έχουν ακόμα τη μηχανή του χρήματος για να κόβουν χρήμα. Το θέμα δεν είναι αν υπάρχουν ή δεν υπάρχουν λεφτά, αλλά που κατευθύνει στα λεφτά που υπάρχουν.
Ποια είναι η πολιτική στόχευση και η πολιτική επιλογή σου? Δημόσιο δωρεάν σύστημα υγείας με καθολική πρόσβαση σε όλους ή όχι? Αυτό είναι που πρέπει να απαντηθεί. Καλά όλα αυτά, αλλά εμάς δεν μας αφορούν, θα μου πείτε. Το Υπουργείο έχει πολλάκις υποσχεθεί η υγειονομική θωράκιση του Αιγαίου. Το έχετε ακούσει. Είναι το ίδιο Υπουργείο, το οποίο εν μία νυχτή διέγραψε τη γεωγραφία, κατήργησε τη θάλασσα, συνένωσε τα νησιά και με μια μόνο υπουργική απόφαση συγχώνευσε τα νοσοκομεία Λίμνου και Μυτιλήνης. Και μετά αναγνώρισε το λάθος του. Υποσχέθηκε να το διορθώσει. Δεν μπόρεσε, το ξαναπροσπάθησε. Δεν μεταμπόρεσε και μας συμβούλεψαν να συνεχίσουμε τον αγώνα μας για να δικαιωθούμε. Αυτοί ομνίουν στο σχεδιασμό στο χώρο της υγείας. Άμε στο καλό σας. Και ενδιαμέσως με όλες αυτές τις προσπάθειες περιέκοψε και κάμποσες θέσεις γιατρών από αυτό το νοσοκομείο και λοιπού προσωπικού. Τροποποίησε άλλες τόσες παρά την αντίθετη γνώμη όλων, ακόμη και της δικιάς του της διοίκησης, και συνένωσε σε έναν ιατρικό αχταρμά, φίρδιν ημίγδιν, ιατρικά τμήματα για να ενώσουμε τις δυνάμεις μας ή για να μοιράσουμε τη μιζέρια μας. Τι ενδυνάμωση είναι να συνενώνεις χειρουργική με οφθαλμολογική και ουρολογική και οριλά και ολίγη γυναικολογική με ευτική? Μόνο το Υπουργείο μπορεί να απαντήσει. Έτσι θέλουν το δημόσιο νοσοκομείο του αύριο, έναν ιατρικό αχταρμά. Καλά, θα μου πείτε, αλλά αυτά ήταν με άλλους υπουργούς. Τώρα άλλαξαν τα πράγματα. Είναι άλλος ο υπουργός της ίδιας κυβέρνησης, με τις ίδιες υποσχέσεις. Ίδιες. Διαβάζω προχτεσινό δημοσίευμα. Είναι ακριβές, όπως δημοσιεύτηκε στον τύπο. Είσαι γιατρός? Θέλεις διακοπές μέσα στον Αύγουστο και δεν έχεις τα λεφτά? Το Υπουργείο Υγείας έχει τη λύση. Δωρεάν φιλοξενίες σε μικρές υγειονομικές μονάδες, κέντρα υγείας ή μικρά ιατρεία, δωρεάν σύντηση και όλα τα απαραίτητα με έξοδο των τοπικών κοινωνιών, αλλά με μία προϋπόθεση. Θα εργαστείς εθελοντικά. Η απίστευτη πρόταση αυτή έρχεται διαχειρός Υπουργείου Υγείας και φέρει την υπογραφή του Γενικού Γραμματέα, ενώ απεκαλύφθηκε από το Σύλλογο των Ειδικευμένων Γιατρών του Ευαγγελισμού. Σύμφωνα με το έγγραφο του Υπουργείου Υγείας που παρουσίασε ο Σύλλογος, το Υπουργείο δηλώνει διατεθειμένο να παράσχει δωρεάν διακοπές με έξοδο των τοπικών κοινωνιών σε όσους το επιθυμούν, αρκεί να καλύψουν υγειονομικά για λίγες μέρες τις γύρω περιοχές στις διακοπές τους. Γιατροί για 5 μέρες, εν μέσω διακοπών, 2 βουτιές στη θάλασσα, ας δουν και κάναν ασθενή, αν είναι του χειρουργικού τομέα να κάνουν και ένα χειρουργείο και τελειώσαμε. Πήγαμε στους ηθαγενείς και έναν γιατρό για να το δουν. Αυτή είναι σοβαρή πρόταση, η υγειονομική θωράκιση του Αιγαίου. Για το χειμώνα δεν έχουμε τη λύση, θα το δούμε. Υποθέτω ότι ανάλογο μοντέλο θα εφαρμοστεί στα ορεινά της χώρας. Η υγειονομική, αλλά εντάξει, το χειμώνα τα νησιά δεν υπάρχουν και τους ίδιους. Τα έχουν ταυτίσει στο μυαλό τους ως πλάζ. Όταν η προσλαμβάνομεσέ σου είναι μεταξύ Μυκόνου Ψαρού, επόμενο είναι να έχεις αυτές τις απόψεις. Η υγειονομική θωράκιση λοιπόν και νοσοκομείο. Διαβάζω αυτολεξή επιστολή του Υπουργείου Υγείας στο Δήμαρχο. Πρωτοκολλημένη, είναι εντός εισαγωγικών αυτά που θα σας διαβάσω από τον Υπουργό Υγείας. Αξιότιμη κύριε Δήμαρχε, το Υπουργείο Υγείας αδυνατεί να αναλάβει το κόστος λειτουργίας του νοσοκομείου και ως εκ τούτου προτείνει 2 λύσεις. Λύση πρώτη. Ο Δήμος να αναλάβει άμεσα την ευθύνη λειτουργίας του νοσοκομείου με οποιοδήποτε σχήμα προτείνει. Απαραίτητη προϋπόθεση υλοποίησης αποτελεί δέσμευση σε τραπεζικό λογαριασμό τουλάχιστον 6 εκατομμυρίων ευρώ, καθώς σε αυτό το ύψος υπολογίζεται χοντρικά το κόστος λειτουργίας του νοσοκομείου για 1 χρόνο. Αν ο Δήμος αδυνατεί να αναλάβει το οικονομικό κόστος λειτουργίας του νοσοκομείου, τότε σας καλούμε να αποδεχτείτε εγγράφος και με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου τη διενέργεια διαγωνισμού ΣΔΙΤ, Σύμπραξη Δημόσιου και Ιδιωτικού Τομέα. Ιατρικός τουρισμός, όπου κάποιες κυρίες στο εξωτερικό θα έρχονται να κάνουν πλαστικές ανορθωτικές στήθους, μπότοξ κτλ. Και κανένα μπάνιο για να δουν πώς περνάμε εδώ στο προτεκτοράτο. Σας δίνω μεγάλο περιθώριο χρόνου για να αποφασίσετε τι θέλετε να κάνετε. Μεγάλο, ως 15 Σεπτεμβρίου 2013. Εάν η ως άνω προθεσμία παρέλθει άπρακτη, θα παραχωρήσω το κτίριο του νοσοκομείου στο ΤΑΙΠΕΔ για να ξεκινήσει διαδικασίες αποκρατικοποίησής του. Μετά τιμής Υπουργός Υγείας Σπυρίδων Άδωνης Γεωργιάδης.
Ή θα μου δώσει τα 6 εκατομμύρια ευρώ για να το λειτουργήσω, ή το δίνω στο ΤΑΙΠΕΔ. Θυμάστε το ΤΑΙΠΕΔ? Είναι αυτό που το διοικούσε ο ανεκδιήγητος ο Σταυρίδης, ο οποίος κατά λάθος μπήκε με το φίλο του το Μελισσανίδη σε ένα αεροπλάνο που κατά λάθος και όλος τυχαίως του είχε δώσει το ΟΠΑΠ. Είναι ο ίδιος Σταυρίδης του ΤΑΙΠΕΔ που, αν πάτε σπίτι σας, θα δείτε σήμερα, λίγο πριν έρθουμε, συνέντευξη σε νορβηγική εφημερίδα που το ρωτάει η Νορβηγίδα δημοσιογράφος και λέει: στην Ελλάδα διαμαρτύρονται για την αποκρατικοποίηση του ελληνικού. Τι έχεις να απαντήσεις? Και λέει απλά λιτά και ελληνικά fuck off. Αυτό έχει να μας απαντήσει. Είναι ο ίδιος ο οποίος λέει: μα τι να κάνω, οι Έλληνες έχουν μια μέτρια νοημοσύνη. Αν είχαν παραπάνω νοημοσύνη, ο Πειραιάς θα ήταν καλύτερος από τον Αμβούργο. Προσωπικά, λέει, θα επιθυμούσα να ζω στην Νορβηγία. Και όταν η δημοσιογράφος του λέει: μα έχουμε μεγαλύτερο δημόσιο τομέα από την Ελλάδα, λέει: οκ, δεν έχετε ηλιοφάνεια, θα προτιμούσα να ζω στην Ελλάδα με 11 εκατομμύρια Νορβηγούς. Αυτό είναι το σχέδιο του ΤΑΙΠΕΔ. Σε αυτόν θα παραχωρήσει το νοσοκομείο για να το εκποιήσει. Αυτή είναι η απάντηση λοιπόν για το νοσοκομείο στο νησί. Αυτή είναι πραγματική επιστολή. Ευτυχώς δεν αποτελεί ακόμα απάντηση του Υπουργού στον δικό μας δήμαρχο, αλλά στον δήμαρχο της Σαντορίνης. Του έστειλε πριν 5 μέρες στην Οσάνο επιστολή, στη Σαντορίνη. Έτσι φαίνεται, αντιλαμβάνεται τη υγειονομική θωράκιση των νησιών. Είναι ο ίδιος ο Υπουργός, ο οποίος είπε στους εργαζόμενους ζωντανά στον αέρα: έπρεπε να σας απολύσω για να δείτε τι εστί το βερίκοκο. Αυτός που ως διαφημιστής του ΟΠΑΠ πρότεινε το Πάμε Στοίχημα ως σοβαρό διάλογο για το εργασιακό μέλλον των εργαζομένων και ποιούσε την ίσαν για το μέλλον των 600 καταργούμενων κλινών στην Αττική. Είναι ο ίδιος πολιτικός που παραμονή της Παναγίας 14 Αυγούστου είπε σε συνέντευξή του εισαγωγικά αυτό λεξί: το μεγαλύτερο έσχος του πολιτικού μας συστήματος είναι ότι για να κάνουμε αυτά που είχαμε αποφασίσει σε διάφορους τομείς, προτιμήσαμε να τα βάλουμε στο μνημόνιο και να παρουσιάσουμε στον ελληνικό λαό τον μπαμπούλα της δόσης ή της χρεοκοπίας ως δικαιολογία για να κάνουμε τα αυτονόητα, αυτά που θέλαμε. Έχει έρθει η ώρα να αλλάξουμε σελίδα. Ξεχάστε το μνημόνιο, ξεχάστε την Τρόικα. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Αυτή είναι η πολιτική τους. Ξεκάθαρα μας το λένε. Μια πολιτική που αντιλαμβάνεται ότι το εθνικό σύστημα υγείας πρέπει να αποδομηθεί γιατί κοστίζει. Κοστίζει επειδή επιμένει να θέλει να περιθάλπτει και φτωχούς και μετανάστες και ανασφάλιστους και άνεργους και πάσχοντες και ανίκανους προς εργασία και εμάς και εσάς και τα παιδιά μας και τους γέροντες. Αυτή η κυβέρνηση θέλει να μετατρέψει οριστικά όσο νοσοκομεία απομείνουν σε οίκους εμπορίου για τους έχοντες, για τους τουρίστες του Βορρά, αδιαφορώντας παγερά για τη μεγάλη πλειοψηφία του λαού που δοκιμάζεται στα όρια της επιβίωσης. Σε όλα αυτά απαντάμε με την απόψινή μουσική διαμαρτυρία μας. Αυτά τα δέντρα δεν βολεύονται με λιγότερο ουρανό. Αυτές οι πέτρες δεν βολεύονται κάτω από τα ξένα βήματα. Αυτά τα πρόσωπα δεν βολεύονται παρά μόνο στον ήλιο. Αυτές οι καρδιές δεν βολεύονται παρά μόνο στο δίκαιο, λέει ο Ρίτσος στη Ρωμιοσύνη. Με το δίκαιο μας απαντάμε, το δίκαιο μας διεκδικούμε. Έχουμε κάθε λόγο τη μάχη αυτή να τη δώσουμε όλοι οι εργαζόμενοι στην υγεία από κοινού, σε κάθε περιοχή και γωνιά της χώρας μας, συντονιζόμενοι όχι μόνο μεταξύ μας, αλλά και με όλα τα κομμάτια των εργαζομένων και τους ασθενείς που πλήττονται από τις ανάλγητες μνημονιακές πολιτικές. Σήμερα είναι η υγειονομική σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Αύριο θα είμαστε όλοι οι υπόλοιποι. Κανένας υγειονομικός σε διαθεσιμότητα και απόλυση. Κανένα κλείσιμο και καμιά περαιτέρω υποβάθμιση στα νοσοκομεία. Η υγεία και η εργασία είναι δικαιώματα. Η δημόσια δωρεάν υγεία και η πρόνοια πρέπει να αφορά όλους. Σαφώς και διεκδικούμε δημόσιο δωρεάν εθνικό σύστημα υγείας με ελεύθερη πρόσβαση όλων σε αυτό. Ανατροπή των μνημονιακών πολιτικών που μεταξύ άλλων συγχωνεύουν και καταργούν νοσοκομιακές μονάδες όπως το νοσοκομείο της Λίμνου. Προφανώς απαιτούμε αυτόνομο, ανεξάρτητο, επαρκώς τελεχωμένο νοσοκομείο στη Λίμνο. Κυρίως όμως θέλουμε να συμμετέχουμε σε ένα διαφορετικό άλλο δρόμο. Στην προσπάθεια για να σωθεί η χώρα, αλλά πρώτα απ' όλα οι άνθρωποι. Από το τροϊκό το κάστρο η Ανδρομάχη, στον Έκτορα που κίνα για τη μάχη, φώναξε με φωνή φαρμακομένη. Στρατιώτη μου, τη μάχη θα κερδίσει όποιος πολύ το λαχταρά να ζήσει. Όποιος τη μάχη πάει για να πεθάνει, στρατιώτη μου, για πόλεμο δεν κάνει.
Καλόν αγώνα φίλοι, αντάμωση στους νέους αγώνες για δημόσια δωρεάν υγεία, για αυτόνομο στελεχωμένο νοσοκομείο στη Λίμνο, για το αύριο, για την υγεία τη δικιά μας και των παιδιών μας, για τη ζωή μας. Ραντεβού από φθινόπωρο σε νέους αγώνες και νέες κινητοποιήσεις. Γεια σας.